είναι προπαθανάς. Καλά δεν βλέπεις ρε Μπαρμπαστέρικο, κουτσαμάνο ωραία πορτοκαλιάρι και τα δέντρα, ένα πορτοκάλι μ' αφήσανε ρε. Ρε τσαλίτες. Αλίτης ξαλίτης, εγώ ένα πράγμα έχω να σου πω. Σήμερα το βράδυ θα μείνω εδώ καραούλ, πάρω και την καραμπίνα. Ένα ρε, έναν αλήτη να πιάσω ρε. 1000 κουμάτια να τον κάνω. 1000. Άρε τώρα που σε έπιασα απ' τα τέτοια ρε Ζαγάρ, τώρα ρε να τα πεις όλα ρε. Λέγει ρε ποιος εσύ που μου καταστρέψεις του ποιος λέγει. Μούκι μου πες το όνομα τι είπα ακριβώς. Ξανά Μούκι μου όταν τα κλείβησαν καλά πες μου το όνομα ρε, πες μου γρήγορα το όνομα. Ο Γιάννης. Μιλήσαμε σιγά σιγά, ο Γιάννης, ποιος Γιάννης ρε. Ο Μουκός. Αμά.